Λοιπόν, όπως είπαμε και πριν, κοντά μας είναι ο Γιώργος Παπαπροδρόμου, πρώην Διευθυντής της Δίωξης Ηλεκτρονικού Εγκλήματος, ο υποστάτικος στην αποστρατεία της Ελληνικής Αστυνομίας, πτυχιούχος της νομικής στο Αριστοτελείο και δικαστικός γραφολόγος και άριστος γνώστης, τα λέγαμε, των θεμάτων για το διαδίκτυο και το πώς μπορούμε να προφυλασσόμαστε, κύριε Παπαπροδρόμου, ειδικά με όλα όσα γίνονται. Τώρα, σήμερα έχουμε πάρει και πολλά μηνύματα με αφορμή έναν YouTuber, ο οποίος βέβαια προωθούσε τη βία, προωθούσε πάρα πολλά άσχημα πράγματα. Η ασφάλεια όμως της Αττικής έκανε τη δουλειά της, η αστυνομία έκανε τη δουλειά της και έτσι λοιπόν πλέον συνελήφθη. Έχουμε βέβαια πάρα πολλά βίντεο τα οποία βρίσκονται πάνω στο YouTube και πολλές φορές, ξέρετε, τα περνάμε και έτσι εμείς, αντί να σταματήσουμε εκεί πέρα μπροστά και να κάνουμε κάτι. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε, κύριε Παπαπροδρόμου, όταν τα βλέπουμε? Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Κλιματσίδα. Πρώτα απ' όλα, δεν μπορούμε να παραμένουμε θεατές σε φαινόμενα τα οποία είναι απαράδεκτα και μας προσβάλλουν. Αφορούν την εκμετάλλευση συνανθρώπων μας που ανήκουν στις ευάλωτες ομάδες, όπως άτομα με αναπηρία, αντιλαμβάνεστε, και γενικότερα σε κάθε περιστατικό το οποίο προσβάλλει τον άνθρωπο και την αξία του ανθρώπου. Άρα θεωρώ ότι όλοι μας, τη στιγμή που πέφτει κάτι στην αντίληψή μας, έχουμε ηθική και νομική υποχρέωση να το αναφέρουμε και όχι να είμαστε απλοί παρατηρητές. Και σίγουρα οι αρχές, σε κάθε περίπτωση, όταν υπάρχει καταγγελία, όταν υπάρχει ένα γεγονός το οποίο πέφτει υπόψη των αρχών, το εξετάζουν πολλές φορές αυτεπάγγελτα και πολλές φορές επιβάλλεται μέσα από διαδικασίες που προβλέπονται και υπάρχουν στο νομικό πλαίσιο, αναφέρομαι, το οποίο θα πρέπει να τηρηθεί και αυτό με μεγάλη προσοχή. Έτσι, τώρα εμείς ξεκινάμε από την απλή αναφορά που μπορούμε να κάνουμε, γιατί σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο διαδίκτυο υπάρχει αυτή η δυνατότητα να κάνουμε μια αναφορά του βίντεο που είδαμε και από εκεί και πέρα έχουμε μιλήσει και έχουμε πει αρκετές φορές ότι υπάρχουν και άλλοι δρόμοι, πώς μπορούμε να κινηθούμε για να αναφέρουμε κάτι, να το γνωρίζουν και οι αρχές και να ακολουθήσουν το δρόμο τους. Έτσι δεν είναι? Το έχετε αναδείξει μάλιστα σε ειδική εκπομπή, κύριε Κλιματσίδα, και στο τηλεοπτικό σταθμό στο 4Ε, ίσως από τις λίγες εκπομπές σε επίπεδο τηλεόρασης που μπορεί ο πολίτης να γνωρίζει τις διαδικασίες με τρόπο απλό, άμεσο, δωρεάν, το τονίζω, και από οποιοδήποτε σημείο, οποιαδήποτε ώρα του 24ωρου. Έτσι. Και βέβαια τώρα όλα αυτά τα σκεφτόμαστε με αφορμή και τη χθεσινή ημέρα, ήταν η μέρα ασφαλούς διαδικτύου. Έτσι, και μας έρχονται στο μυαλό όλα αυτά ότι πρέπει να αισθανόμαστε ασφαλείς, αλλά για να είμαστε ασφαλείς πρέπει και εμείς να κινούμαστε ασφαλώς, έτσι δεν είναι? Ακριβώς η χθεσινή μέρα που είναι καθιερωμένη εδώ και χρόνια ως η δεύτερη μέρα, δηλαδή η μέρα Τρίτη της δεύτερης εβδομάδας του δεύτερου μήνα, έτσι έχει καθιερωθεί σε πάρα πολλές χώρες, σχεδόν σε όλες τις χώρες του πλανήτη, έχει καθιερωθεί ως ασφαλή ημέρα πλοήγησης. Φυσικά αποδέκτες έχει τις ευάλωτες ομάδες, αντιλαμβάνεστε, όπως είναι τα παιδιά, όπως είναι τα άτομα της τρίτης ηλικίας, αλλά ουσιαστικά μας αφορά όλους, διότι και τα παιδιά πλαισιώνονται από τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Δεν είναι τα παιδιά μόνα τους στον κόσμο αυτό. Προφανώς και αφορά άμεσα τους γονείς, δηλαδή όλους εμάς, αφορά τους εκπαιδευτικούς, την εκπαιδευτική κοινότητα, που θα πρέπει να βρουν έναν τρόπο ανάπτυξης των ψηφιακών δεξιοτήτων και ικανοτήτων που πρέπει να υπάρχουν, έτσι ώστε να χειρίζονται σωστά την πληθώρα των συσκευών, των εφαρμογών γενικότερα, με έναν τρόπο, θα έλεγα, βήμα προς βήμα προσέγγισης. Έτσι. Αυτά τα πράγματα δεν είναι υπόθεση μιας ημέρας, προφανώς είναι μια διαδικασία η οποία ξεκινάει ήδη από τα πολύ μικρά χρόνια της ηλικίας των παιδιών μας. Τώρα, να πω κάτι, αν μου επιτρέπετε, να το αποκαλύψω κιόλας, για τα σχολεία του Εύρου. Ξεκινάτε κάτι εκεί, κάτι πολύ όμορφο και θα ήθελα να αναφερθούμε σε αυτό. Έχει να κάνει με το διαδίκτυο, έχει να κάνει με τους σωστούς τρόπους χρήσης του, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά, κύριε Κλιματσίδα. Αύριο, μάλιστα με αφορμή τη χθεσινή μέρα, επιλέξαμε την αυριανή μέρα, έτσι ώστε 4 τουλάχιστον σχολεία και περισσότερα ενδεχομένως στην πορεία του Εύρου περνάνε το μήνυμα της συνεργασίας των σχολείων. Της συνεργασίας, το τονίζω, των σχολείων, που σημαίνει ότι άξιοι εκπαιδευτικοί, και θέλω να τους συγχαρώ από το βήμα αυτό, αλλά και τους γονείς που πλαισιώνουν το σχολείο, αλλά και τα παιδιά τα ίδια, θα βρεθούμε αύριο με έναν τρόπο που μας το επιτρέπει η τεχνολογία. Έτσι. Η τεχνολογία δηλαδή μπορεί να αξιοποιηθεί, αυτό είναι το μήνυμα που μπορούμε να περάσουμε, από μια κριτική περιοχή της χώρας μας που δίνει το καλό παράδειγμα, το οποίο απουσιάζει, το τονίζω, κύριε Κλιματσίδα, και από τα αστικά κέντρα, δηλαδή από την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη. Θα χαιρόμουν ιδιαίτερα να βλέπω σχολεία να συνεργάζονται επιτέλους στο τόπο μας. Θα χαιρόμουν ιδιαίτερα να βλέπω πανεπιστήμια να συνεργάζονται μεταξύ τους.
Είμαστε μια χώρα που δυστυχώς η λέξη συνεργασία, που αποτελεί κλειδί για ένα τόσο κρίσιμο θέμα, απουσιάζει. Χτίζουμε το εγώ και απουσιάζουμε από το εμείς. Αντιλαμβάνεστε, αυτό το πράγμα που περνάει ο Εύρος στο μήνυμα, που έχει υψηλό συμβολισμό κατά την άποψή μου, θεωρώ ότι είναι μια αφετηρία να αλλάξουμε τον τρόπο θεώρησης των πραγμάτων. Δηλαδή να έχουμε ουσιαστικές προσεγγίσεις και όχι βεγγαλικές προσεγγίσεις. Τώρα στην Ιερά Μητρόπολη Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς είχαμε το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε μια ημερίδα, μιλήσατε κιόλας εκεί και είπατε πάλι για τη συνεργασία, η πρόκληση της διαχείρισης της ψηφιακής αυτής εποχής, της πραγματικότητας από γονείς, εκπαιδευτικούς και από παιδιά. Πάλι εδώ για συνεργασία μιλάμε, γιατί πρέπει να συνεργάζονται και αυτά τα μέρη. Εκεί ακούστηκαν πολλά και σημαντικά. Ακούστηκαν ακόμη και για τις ουσίες που βρίσκει κάποιος στο διαδίκτυο, ακούστηκαν για κινδύνους που ελοχεύουν όταν επισκεπτόμαστε σελίδες που δεν γνωρίζουμε τι βρίσκεται από πίσω. Είναι πολύ χρήσιμες αυτές οι ημερίδες. Νομίζω θα υπάρξει και συνέχεια. Θα ήθελα και εγώ από την πλευρά μου να συγχαρώ την πρωτοβουλία του Σεβασμιωτάτου Ιουστίνου, κυρίου Ιουστίνου, και της Ιεράς Μητροπόλεως Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς, και η οποία πρωτοβουλία αυτή έγινε σε συνεργασία με την Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Ανατολικής Θεσσαλονίκης, η προϊσταμένη κυρία Βαζούρα Ζωή, και όλους τους εκπαιδευτικούς που πλαισιώσαν την εκδήλωση αυτή, απευθύνοντας σε εκπαιδευτικούς και γονείς. Θα έλεγα, είχε ένα διεπιστημονικό χαρακτήρα η συγκεκριμένη προσέγγιση. Ήταν από καθηγητές πανεπιστημίου, σε θέματα τεχνητής νοημοσύνης, σε θέματα ψυχιατρικής, από τον εξαίρετο γιατρό τον κύριο Βάιο Νταφούλη, διευθυντής της παιδοψυχιατρικής του Ιπποκρατίου Νοσοκομείου, σε θέματα και άλλα που άπτονται, όπως η κυρία Τσολάκη, εξαίρετη επιστήμων και λοιπά, γνωστή και στο κανάλι, για την προσέγγισή της. Ο πατέρας Αθανάσιος από τα θέματα κοινωνικής θεολογίας, δηλαδή είχε ένα πολύ συλλεκτικό, θα έλεγα, χαρακτήρα και η προσέγγιση ήταν πράγματι ενδιαφέρουσα. Εκείνο που τονίσαμε για την κοινή πρόκληση, αυτό ήταν το θέμα το οποίο είπα επιγραμματικά, είναι ότι θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο εξατομικευμένο προσέγγισης των παιδιών μας, ως με την ιδιότητα των μαθητών, ως γονείς και ως εκπαιδευτικοί, να βρούμε έναν τρόπο εξατομίκευσης και να φτάσει αυτό το μήνυμα για την διαχείριση της κοινής αυτής πρόκλησης, που είναι για μικρούς μεγάλους οι προκλήσεις που προέρχονται από την ψηφιακή πραγματικότητα, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Θεωρώ ότι εκείνο που έδωσα πάλι επίσης σαν τροφή για σκέψη, ότι θα πρέπει και το σχολείο ακόμη και χωροταξικά, θα έλεγα, ότι ο μαθητής θα πρέπει να βλέπει το πρόσωπο του συμμαθητή του, γιατί μιλήσαμε για την προσωποποίηση, πόσο σημαντικό είναι το πρόσωπο να ξεχωρίζει. Έτσι, το σχολείο που κοιτούμε την πλάτη του συμμαθητή μας, θεωρώ ότι πρέπει να αλλάξει εποχή. Ήδη αυτό εφαρμόζεται σε μικρές σχολικές μονάδες από νέους εκπαιδευτικούς, αυτή η προσέγγιση. Γιατί έτσι καλλιεργείται ο σεβασμός. Θα πρέπει να έχουμε στο νου μας το πρόσωπο του συμμαθητή μας, όπως θα πρέπει να έχουμε στο πρόσωπο του δασκάλου μας, το πρόσωπο των γονιών μας. Εμείς οι γονείς να αφιερώνουμε περισσότερο χρόνο κοιτάζοντας το βλέμμα των παιδιών μας και όχι την οθόνη των συσκευών που διαχειριζόμαστε. Το είπαμε και στην τελευταία πάλι εκπομπή, κύριε Κλιματσίδα. Πραγματικά όλα αυτά τα πράγματα νομίζω ότι θα έχουν καλή κατάληξη. Επίσης, να πω με την ευκαιρία ότι αν επισκεφτείτε τη σελίδα της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Ανατολικής Θεσσαλονίκης, μπορείτε να βρείτε την παρουσίαση την ίδια, και για τους φίλους μας και τους τηλεθεατές που μας βλέπουν μπορούν να κατεβάσουν την ίδια την παρουσίαση, είναι διαθέσιμη δωρεάν. Το ίδιο έχει κάνει και θα αναβαθμίσει τη σελίδα, από ό,τι με διαβεβαίωσε ο Σεβασμιότατος, της Ιεράς Μητροπόλεως Νέας Κρίνης και Καλαμαριάς. Θεωρώ ότι και η Εκκλησία ως θεσμός σημαντικός στη χώρα μας, ο οποίος στηρίζει σε πολλά επίπεδα αυτή τη στιγμή την κοινωνία και την πατρίδα μας, νομίζω ότι μπορεί να διαδραματίσει και στο κομμάτι της κυβερνοασφάλειας πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, και θα ήταν καλό αυτό το πράγμα να επεκταθεί και να προχωρήσει και σε επίπεδο ενωριών, θα έλεγα, και σε επίπεδο άλλων θεσμικών οντοτήτων και εκπαιδευτικών μονάδων. Και πάντοτε με το παράδειγμα που είπαμε του Εύρου, που μας δείχνει το δρόμο της συνεργασίας. Έτσι, πολύ σωστά. Αυτό θέλω λίγο να μείνει, ότι η συνεργασία είναι κλειδί για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τα σοβαρά και μεγάλα θέματα. Μα είμαστε κρίκοι μιας μεγάλης αλυσίδας, κύριε Παπαπροδρόμου, έτσι είναι τα πράγματα. Λέμε και για την παραβατικότητα των ανηλίκων. Τα παιδιά έχουν αγριέψει. Το διαδίκτυο έχει ένα μέρος ευθύνης και σε αυτό. Οπότε σε συνέχεια βλέπουμε ότι οι γονείς ευθύνονται, οι δάσκαλοι ευθύνονται. Πάρα πολλά. Πρέπει να σκεφτούμε ξανά, να τα βάλουμε σε μια νέα βάση όλα. Δεν είναι αργά.
Θα έλεγα η συγκυρία είναι τέτοια, ενδεχομένως και η πανδημία που προηγήθηκε, αλλά δεν θα το αφήσουμε όλο αυτό στην πανδημία, άποψή μου, κύριε Κλιματσίδα, γιατί έχουν αλλάξει και οι συνθήκες οι κοινωνικο-οικονομικές. Υπάρχουν μεγάλες ανισότητες και προβλήματα. Η αστικοποίηση, το ότι μαζεύεται ο κόσμος σε ένα πρόσωπο, σε απρόσωπες πόλεις, στις οποίες τα παιδιά και οι οικογένειες χάνονται, αντιλαμβάνεστε, και μια σύνθετη πραγματικότητα όπου και οι δύο γονείς εργάζονται. Σας αναφέρω έτσι ενδεικτικά κάποια θέματα. Όλα αυτά τα πράγματα νομίζω ότι διαμορφώνουν ένα διαφορετικό τοπίο. Η τεχνολογία, το είπαμε και την άλλη φορά, δεν γράφει καμία τεχνολογία απ' έξω τη λέξη κακός ή καλός. Είναι ο τρόπος με τον οποίο την χρησιμοποιούμε. Η τεχνολογία μπορεί υπό προϋποθέσεις να μας δώσει πολύ θετικά αποτελέσματα, να συμβάλλει στη βιώσιμη ανάπτυξη, αυτό που θα αναπτύξουμε αύριο στους μαθητές του Εύρου για την κυβερνοασφάλεια ως παράγοντα της βιώσιμης ανάπτυξης. Τι σημαίνει βιώσιμη ανάπτυξη, το παρόν και το αύριο των κοινωνιών μας. Να έχουμε καλύτερες ημέρες, να έχουμε ευημερία, να βελτιωθούν οι συνθήκες στην υγεία, στην παιδεία, στον πολιτισμό, σε όλα αυτά τα πράγματα που μας ανεβάζουν ως ανθρώπους. Αντιθέτως, πράγματα που μας υποβιβάζουν, όπως η προσβλητική συμπεριφορά στους συνανθρώπους μας, αυτά που είπατε προηγουμένως και με τα δυσάρεστα αυτά, η οπαδική βία, όλα αυτά τα πράγματα, οι απάτες που γίνονται, η σεξουαλική εκμετάλλευση των ανηλίκων, και εκεί θέλει μεγάλη προσοχή, όλα αυτά τα πράγματα, αντιλαμβάνεστε, δεν μας πάνε μπροστά. Και εκεί γύρεται το θέμα, το οποίο τονίστηκε επίσης στο συνέδριο, πολύ βασικό, να υπάρχει και το μάθημα της τεχνοηθικής. Δηλαδή για ποιο λόγο χρησιμοποιούμε και πώς πρέπει να χρησιμοποιούμε τις τεχνολογίες, θα πρέπει να έχουν ανθρωποκεντρική διάσταση. Όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να μας προβληματίσουν. Κυρίως εμάς τους μεγάλους. Έτσι. Τα παιδιά είναι αποδέκτες. Δεν είναι τα παιδιά εκείνα που φταίνε κατά την άποψή μου. Έτσι ακριβώς. Κύριε Παπαδρόμου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη μας χαρά, το γνωρίζετε, η παρουσία σας σήμερα στην τηλεεφημερίδα. Και εγώ, κύριε Κλιματσίδα, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και θεωρώ ότι αυτό που κάνετε, νομίζω, βοηθάτε ουσιαστικά γιατί εσείς ουσιαστικά υπηρετείτε την κυβερνοασφάλεια κάθε μέρα με τον τρόπο που ενημερώνετε τον υπεύθυνο, έγκυρο και έγκαιρο τρόπο, και όχι, δεν αρκείστε μόνο σε μια ημέρα που λέγεται ασφαλές διαδίκτυο. Ημέρα ασφαλούς διαδικτύου. Καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, και εγώ ευχαριστώ. Νομίζω ότι σήμερα έπρεπε να μιλήσουμε με τον κύριο Παπαπροδρόμου, αυτό που λέγαμε και στην αρχή της τηλεφημερίδας. Πολλά τα ερωτήματά σας, η αγανάκτησή σας λογική, αλλά πρέπει να σκεφτούμε όλα αυτά που είπαμε μόλις τώρα. Συνεργασία, η λέξη κλειδί, όλοι μαζί λοιπόν, για να μπορέσουμε να προστατεύσουμε κυρίως, ξέρετε, τώρα τα παιδιά μας, τα οποία βρίσκονται σε ένα αχανές διαδίκτυο και είναι εκτεθειμένα σε οποιοδήποτε κίνδυνο πολλές φορές. Πάμε να συνεχίσουμε, ελάτε να δούμε ένα βίντεο, μάλλον πάμε να πάρουμε μια ανάσα και να περάσουμε στην επικαιρότητα.